Εμείς. Ησυχία απόλυτη. 3, 2, 1, πάμε. Έπρεπε να βάζει λίγη ώρα, να θέλει καλά. Για την ακρίβεια είμαστε κρυμμένοι εδώ. Από εδώ βλέπουμε και ακούμε τα πάντα. Άστο με έναν έξυπνο τρόπο σε αποσπάμε το τραπέζι σου, σε καλωδιώνουμε, σε φέρνουμε εδώ βέβαια και σε καλωδιώνουμε και σε διώχνουμε αστοριά. Για την ακρίβεια βλέπουμε και ακούμε τα πάντα. Όχι όμως, πάλι. Σε φέρνουμε με έναν τρόπο εδώ, σε αποσπάμε το τραπέζι σου, σου βάζουμε Για την ακρίβεια είμαστε κρυμμένοι εδώ. Από εδώ ακούμε και... Όχι, ναι. ακούμε και βλέπουμε. Πάμε, παιδιά. Για την ακρίβεια είμαστε κρυμμένοι εδώ. Από εδώ βλέπουμε και ακούμε τα πάντα. Σωστά. Σε φέρνουμε με έναν τρόπο εδώ, σε αποσπάμε το τραπέζι σου, σε καλωδιώνουμε και σε στέλνουμε ξανά πίσω. Και εκεί αρχίζει η πλάκα. Στο τραπέζι σου, Το έχουμε. Γιώργο, τι είδες? Αυτό ήταν το ταβάνι. Γιώργο, τι είδες? Κρατάμε.